Και τώρα, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της ΟΡΤ. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ανάστατη είναι η τοπική κοινωνία του Πύργου καθώς η υπόθεση του Θύμιου, του ανθρώπου που έχει μια τραγική ιστορία πίσω του, αλλά έγινε γνωστός επειδή κάποιοι τον βιντεοσκόπησαν όταν αντέδρασε στο μπούλινγκ κυνηγώντας νεαρούς, έχει και συνέχεια, αφού ο άντρας αναζητείται. Ο 40χρονος είναι άφαντος τα τελευταία 24 ώρα, αφού η αστυνομία δεν κατάφερε να εντοπίσει τα ίχνη του που αγνοούνται από την περασμένη Τετάρτη, όταν και εμφανίστηκε για τελευταία φορά στο αστυνομικό τμήμα του Πύργου, προκειμένου να ζητήσει προστασία από τους ανθρώπους που του έκαναν τη ζωή κόλαση, όπως αποδείχθηκε για ένα story στο Instagram. Πανελλήνια και όχι μόνο κινητοποίηση αλλά και ευαισθητοποίηση παρατηρείται τις τελευταίες ημέρες για την περίπτωση του Θύμιου, αφού φορείς, οργανισμοί αλλά και απλοί πολίτες ακόμα και από την Αμερική έχουν επικοινωνήσει με την τηλεόραση της ΣΟΡΤ που πρώτη ανέδειξε την κοινωνική διάσταση του θέματος και έβαλε τα γεγονότα στην σωστή βάση, εκφράζοντας την επιθυμία για να τον βοηθήσουν είτε με την επέμβαση που χρειάζεται να κάνει, είτε με την πραγματοποίηση εκδηλώσεων για την ηθική και οικονομική του στήριξη. Το θέμα ωστόσο είναι πως μέχρι αυτή τη στιγμή ο 40χρονος άνδρας παραμένει άφαντος, αφού ούτε η αστυνομία αλλά ούτε και η ΟΡΤ σε όσες απόπειρες έκανε δεν κατάφερε να εντοπίσει τα ίχνη του που αγνοούνται από την περασμένη Τετάρτη, όταν και εμφανίστηκε για τελευταία φορά στο αστυνομικό τμήμα του Πύργου προκειμένου να ζητήσει προστασία από τους ανθρώπους που του έκαναν τη ζωή κόλαση, όπως αποδείχθηκε για ένα story στο Instagram. Οι λεπτομέρειες ωστόσο που έρχονται σιγά σιγά στο φως της δημοσιότητας σχετικά με το βίντεο που αναρτήθηκε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και γρήγορα έκανε το γύρο της Ελλάδας, στοχοποιώντας το Θύμιο και όχι τους πραγματικούς ενόχους, είναι ακόμα πιο αποκαλυπτικές. Οι πληροφορίες που έχουμε συλλέξει κάνουν λόγο για ένα εξ αρχής στημένο σκηνικό για λόγους δημοσιότητας, το οποίο στη συνέχεια συνοδεύτηκε από ένα ανώνυμο τηλεφώνημα στην αστυνομία, το οποίο δεν είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε από πού προέρχεται, αν δηλαδή είναι από τους ίδιους ή από κάποιον περίοικο που έγινε αυτόπτης μάρτυρας. Οι αρχές μετά την καταγγελία έκαναν επιτόπια έρευνα στο σημείο και διαπίστωσαν ότι δεν υπήρξε καμία επίθεση παρά μόνο αναστάτωση της τοπικής κοινωνίας, χωρίς όπως αποδείχθηκε ιδιαίτερο λόγο. Την επόμενη μέρα του περιστατικού, πριν ακόμα κυκλοφορήσουν στο διαδίκτυο τα βίντεο και τα δημοσιεύματα, ο 40χρονος άνδρας μετέβη στο τμήμα για να αναφέρει το περιστατικό και εμφανίστηκε ξανά στις 4 Μαΐου μετά τα δημοσιεύματα και τα βίντεο, ζητώντας από τους αστυνομικούς να τον προστατεύσουν, γιατί όπως τους τόνισε καθημερινά, γινόταν αποδέκτης τέτοιων συμπεριφορών, με την διαφορά ότι τώρα το έστησαν για το Instagram, αναστατώνοντας την τοπική κοινωνία και κινητοποιώντας τις αρχές. Η τηλεόραση της ΟΡΤ, αντιμετωπίζοντας το συγκεκριμένο θέμα ως κοινωνικό φαινόμενο και όχι ως ένα ακόμα ρεπορτάζ, επιχείρησε να βρει τον Θύμιο ή τουλάχιστον ένα στοιχείο που θα οδηγούσε σε αυτόν. Φτάνοντας έξω από ένα από τα σπίτια στα οποία ο 40χρονος είχε βρει καταφύγιο τα τελευταία χρόνια, συναντήσαμε την ιδιοκτήτρια η οποία πραγματοποιούσε εργασίες στον κήπο. Διατηρώντας την ανωνυμία της, μας είπε ότι ο Θύμιος στην αρχή νίκιαζε το σπίτι, όμως κάποια στιγμή λόγω οικονομικής δυσχέρειας σταμάτησε να πληρώνει τα ενίκια. Παρ' όλα αυτά, συνέχιζε να μένει στο σπίτι, με την ανοχή των ιδιοκτητών, οι οποίοι πάντως, όπως μας εκμυστηρεύτηκαν, έχουν να το δουν επίσης αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Και εμείς θα παραμείνουμε σε αυτή την υπόθεση που πραγματικά μας έχει αγγίξει όλους και να συνδεθούμε την αίθουσα σύνταξης. Ο Γιώργος Μικελόπουλος είναι εκεί, παρακολουθεί όλες αυτές τις ημέρες τις εξελίξεις. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσένα, Πελή. Γιώργο, είδαμε και στο σημερινό σου ρεπορτάζ στην εφημερίδα Πατρίς ότι υπάρχει πολύ έντονο ενδιαφέρον για τον Θύμιο, αυτό τον άνθρωπο ο οποίος προκάλεσε το ενδιαφέρον όλων μας μέσα από ένα περιστατικό το οποίο μπορούμε να το δούμε κάτω από πολλά πρίσματα. Ωστόσο, αυτό που εγώ θέλω τελικά να μπορέσουμε να κρατήσουμε στο τέλος είναι η ευαισθητοποίηση του κόσμου, η διάθεση του κόσμου να βοηθήσει αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος, να το περιγράψουμε λίγες κουβέντες, ήταν λιγότερο τυχερός ίσως από εμάς. Αυτό είναι που πρέπει να κρατήσουμε και αυτό είναι από το οποίο πρέπει να ξεκινήσουμε αλλά και να τελειώσουμε. Εμείς ξεκινώντας να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα, προφανώς για να μην το παίζουμε και υπεράνω έτσι και κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας,
Όταν υπήρξε η φήμη ότι υπάρχει ένας άνθρωπος, εν πάση περιπτώσει, που κρατάει κάποια πράγματα και γίνεται ένα ανθρωποκυνηγητό, το κοιτάξαμε τη σκοπιά αμιγώς του αστυνομικού ρεπορτάζ. Είδαμε προκειμένου... τη μονή εικόνα, την εικόνα αυτή που φαινόταν, το ξεκάθαρο. Το μήνυμα ήταν λίγο πιο πίσω. Κάποιοι βιάστηκαν ίσως στο βωμό της αποκλειστικότητας ή της πρωτιάς, μεταξύ άλλων και εμείς. Βέβαια, στη συνέχεια, και αυτό θεωρώ ότι ήταν το λάθος των περισσότερων, δεν προσπάθησαν να δουν τι συνέχεια και τι προεκτάσεις έχει το συγκεκριμένο ζήτημα. Θεωρώ ότι η εφημερίδα Πατρίς, αν όχι και ο δημοσιογραφικός οργανισμός Βαρουξία, αν όχι το μόνο μέσο, ήταν ένα από τα λίγα μέσα που την επόμενη μέρα έδεσαν το θέμα στη σωστή του βάση. Και η σωστή του βάση, για να μην τα πολυλογούμε, μιας και έχει αναλυθεί το θέμα, είναι ότι μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος είτε έχει επιλέξει από μόνος του να μπει στο περιθώριο μην έχοντας άλλη επιλογή, είτε η ίδια η ζωή και η κοινωνία μας τον έχει θέσει στο περιθώριο. Ωστόσο, αυτό δεν είναι το μόνο αρνητικό. Το ακόμα χειρότερο είναι ότι υπάρχουν ορισμένοι, τους οποίους δεν μπορώ καν αυτή τη στιγμή να τους χαρακτηρίσω, οι οποίοι του έχουν κάνει τη ζωή ακόμα δυσκολότερη από ό,τι είναι ήδη. Και ένα τέτοιο περιστατικό έγινε και τα ξημερώματα του περασμένου Σαββάτου, και εν συνεχεία ακολούθησε ό,τι έχει ακολουθήσει, το οποίο νομίζω δεν χρειάζεται να το ξανααναλύσουμε τώρα. Πρέπει να δούμε από εκεί και πέρα τι γίνεται, μελετώντας την κοινωνική υπόσταση του θέματος. Έχει πολύ βαθιές κοινωνικές ρίζες όλο αυτό το θέμα. Εμείς θα πρέπει να πούμε, Γιώργο, ότι προσπαθούμε μέσα από μία προσπάθεια που γίνεται να εντοπίσουμε το θύμιο. Είναι γεγονός ότι δεν έχουμε καταφέρει μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε να τον βρούμε. Ωστόσο, δεν θα εγκαταλείψουμε αυτή την προσπάθεια, έτσι. Θεωρούμε χρέος μας, και το ξέρεις και εσύ πολύ καλά, πέρα από το να βρούμε το θύμιο και να μπορέσουμε να του δώσουμε τη δυνατότητα να ζήσει σε καλύτερες συνθήκες, είναι χρέος μας και από την άποψη ότι υπάρχει ένα περιστατικό, υπάρχει ένας άνθρωπος που αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα στην πόλη μας. Και βλέποντας όλη αυτή τη συγκινητική ανταπόκριση που υπάρχει, όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά όπως γράψαμε και σήμερα στην εφημερίδα Πατρίδα, ακόμα και από την Αμερική, άνθρωποι έχουν καλέσει και έχουν ενδιαφερθεί για την περίπτωση του Θύμιου, είτε για να λάβουν τα έξοδα για το χειρουργείο του, είτε για να λάβουν τα έξοδα για καλύτερες συνθήκες διαβίωσης, είτε απλά για ψυχολογική και ηθική στήριξη. Δεν μπορούμε από εκείνη τη στιγμή και πέρα εμείς να κοφεύουμε και να μην κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, προκειμένου να συμβάλλουμε κι εμείς στο να βοηθήσουμε αυτόν τον άνθρωπο. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι στιγμής αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, ναι. Δεν έχουμε καταφέρει μέχρι στιγμής να εντοπίσουμε το θύμιο. Δεν έχει καταφέρει άλλωστε και η αστυνομία να εντοπίσει το θύμιο, παρά τις μεγάλες, θεωρώ, και δεν έχω λόγο. Ειλικρινής προσπάθειες. Ναι, ειλικρινής, δεν έχω λόγο να αμφισβητήσω αυτές τις προσπάθειες που κάνει τις τελευταίες μέρες. Θέλω να πιστεύω πως ο άνθρωπος αυτός είναι καλά στην υγεία του. Ξεκινάμε από εκεί. Είναι το πρώτο που μας ενδιαφέρει. Και από εκεί και πέρα υποθέτουμε όλοι ότι πιθανότατα δεν έχει κάποιο τρόπο να επικοινωνήσει, πιθανότατα να μην γνωρίζει και ο ίδιος τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή γύρω του και να προσπαθεί να έχει βρει κάποιο καταφύγιο ώστε να είναι ήσυχος από όλα αυτά που τον ενοχλούν. Ένας φοβισμένος άνθρωπος. Ναι, αλλά είναι κρίμα αυτό που συζητούσαμε και οι δυο μας πριν κάτι δει, αν είναι κρίμα να υπάρχει θέληση, να υπάρχει δυνατότητα για βοήθεια και να μην το ξέρει ο ίδιος και να μην μπορούμε αυτή να τον βρούμε. Εμείς θα συνεχίσουμε και ευχόμαστε να λυθεί σύντομα με τις καλύτερες δυνατές συνθήκες. Πολύ συντονισμένα και μέσα από συγκεκριμένες διαδικασίες. Εγώ βέβαια οφείλω να υπογραμμίσω και την αρχή αυτής της υπόθεσης. Ένα περιστατικό το οποίο προβλήθηκε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όπως όλοι το είδαμε. Αυτό το περιστατικό που έφερε στο φως αυτή την ιστορία. Αν θέλεις τη λάθος εικόνα, τη σωστή εικόνα. Εγώ θεωρώ ότι και ως προς αυτό το κομμάτι υπάρχουν κάποιες παραλήψεις. Θα δούμε τα πράγματα πώς θα εξελιχθούν και το επόμενο διάστημα. Αυτό που προέχει βέβαια είναι, όπως είπες και εσύ, να βρούμε το θύμιο, να μπορέσουμε να το πούμε ότι υπάρχει κόσμος που έχει απλώς χέρι βοήθειας, ουσιαστικής βοήθειας, ίσως να μπορεί να αλλάξει και η ζωή του. Εμείς θα συνεχίσουμε να επιμένουμε και να προσπαθούμε. Τα φαινόμενα του εκφοβισμού και του μπούλινγκ είναι φαινόμενα βαθιά ριζωμένα στην κοινωνία μας και κακά τα ψέματα, όχι μόνο στην ελληνική. Είναι φαινόμενα άσχημα τα οποία είναι ριζωμένα και δεν μπορούμε να τα αποβάλουμε εύκολα. Θα έχουμε το χρόνο να τα συζητήσουμε και εμείς και οι αρμόδιοι και οι ειδικοί για να προσπαθήσουμε εκ νέου να τα απαλείψουμε. Αυτό που μετράει αυτή τη στιγμή είναι να είναι καλά ο Θύμιος και να βρεθεί προκειμένου να γίνει ό,τι μπορούμε για να του κάνουμε τη ζωή λίγο πιο εύκολη και λίγο καλύτερη. Και ένα δεύτερο κομμάτι για να κάνουμε και λίγο καλύτερη, πιο ουσιαστική και πιο γεμάτη και τη ζωή αυτών των ανθρώπων που επιχείρησαν όλο αυτό το σκηνικό με θύμα των 40χρονων, που έβαλαν στόχο των 40χρονων. Νομίζω ότι και αυτοί οι άνθρωποι σε ένα ευρύτερο πλαίσιο χρειάζονται βοήθεια. Έτσι, γιατί είναι καταστάσεις, συμπεριφορές οι οποίες δεν μπορεί να εκδηλώνονται στο σήμερα. Αν με ρωτάς, αυτοί οι άνθρωποι ίσως χρειάζονται και μεγαλύτερη. Ίσως και ανήλικοι. Ίσως χρειάζονται μεγαλύτερη βοήθεια από το θύμιο. Άλλου είδους βοήθεια, αλλά σίγουρα χρειάζονται βοήθεια. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω, Γιώργο.
Και εμείς αλλάξουμε θέμα, να πάμε να δούμε πόσο φιλική η πόλη είναι ο πύργος για να ζήσεις εάν είσαι άνθρωπος με αναπηρία. Το ερώτημα δεν απευθύνεται μόνο σε άτομα με αναπηρία, αλλά σε κάθε πεζό, σε κάθε μητέρα ή πατέρα με το παιδικό καρότσι, σε κάθε πολίτη που διεκδικεί μια καλύτερη ποιότητα ζωής στην καθημερινότητα. Σοβαρά θέματα προσβασιμότητας στην πόλη του πύργου, όπως και σε άλλες πόλεις, καλούνται να αντιμετωπίσουν καθημερινά πολίτες με αναπηρία, σύμφωνα και με το Σωματείο Παραπληγικών και Κινητικά Αναπηρών του Νομού. Όπως καταγγέλουν, ακόμη και οι νέες ράμπες που ξεκίνησαν να δημιουργούνται στα πεζοδρόμια γίνονται με λάθος κλίση. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή, να κλειστούμε μέσα στα σπίτια μας? Τι ρατσισμός είναι αυτός? Ένα από τα χαρακτηριστικά που διακρίνουν τους Έλληνες είναι η φιλοξενία στους ξένους. Τι γίνεται όμως με τους δικούς μας ανθρώπους? Τι γίνεται με τα άτομα με αναπηρία? Πόσο φιλόξενη είναι η ίδια μας η πόλη? Στην θεωρία πολύ, στην πράξη όμως συμβαίνει το αντίθετο. Στην Ελλάδα ο αριθμός των ατόμων με αναπηρία υπολογίζεται πάνω από 1 εκατομμύριο. Δυστυχώς παρά την νομοθεσία για την κατασκευή ή δημιουργία υποδομών που θα επιτρέπει την ένταξή τους σε όλες τις πτυχές της καθημερινότητας, είτε αυτή αφορά δραστηριότητες, κοινόχρηστους χώρους, αθλητικές εγκαταστάσεις, δημόσιες υπηρεσίες, εκπαιδευτικά ιδρύματα, κλιματικούς χώρους, ακόμη και ψηφιακές βιβλιοθήκες, σπάνια αυτή εφαρμόζεται με αποτέλεσμα την περιθωριοποίησή τους. Στον πύργο έχουν γίνει προσπάθειες να διασφαλιστεί η προσβασιμότητα. Τα τελευταία χρόνια συναντά κανείς και ειδικούς οδηγούς όδευσης τυφλών και ράμπες. Ωστόσο, υπάρχουν ακόμη σημαντικές παραλήψεις που πάνε πίσω την προσπάθεια βελτίωσης της ποιότητας ζωής των ανθρώπων με αναπηρία. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους είναι πολλά και ξεκινούν από τα πιο βασικά, όπως μία βόλτα στο κέντρο της πόλης. Για άλλη μια φορά έχουμε θέμα με τις ράμπες στο Δήμο Πύργου. Είχε ξεκινήσει μια εργολαβία για να επισκευαστούν, ήδη υπάρχουν ράμπες και όπου δεν υπήρχε ράμπα να φτιαχτούν καινούργιες. Έχουν περάσει 6 μήνες. Από ό,τι είδατε και στα πλάνα που πήραμε, δεν υπάρχει πρόσβαση, υπάρχουν πολλά προβλήματα. Οι μισές από αυτές τις ράμπες που επισκευαστήκαν είναι λάθος. Το έργο έχει σταματήσει για άλλη μια φορά. Ο εργολάβος λέει δεν έχει πληρωθεί, οπότε δεν μπορεί να συνεχίσει. Και όλα αυτά έχουν επιπτώσεις στους ανθρώπους με αναπηρία. Πόσο καιρό είναι σταματημένο το έργο? Υποτίθεται ότι θα τελείωνε σε 3 μήνες. Έχουν περάσει 6 μήνες, έχουν φτιαχτεί ελάχιστες ράμπες και οι περισσότερες δυστυχώς είναι λάθος. Και για άλλη μια φορά έχουν εγκλωβίσει τους ανθρώπους με αναπηρία να μην μπορούν να πάνε στο πεζοδρόμιο, να πηγαίνουν στους δρόμους κινδυνεύοντας να τους χτυπήσει ένα αυτοκίνητο. Μας έχουν αποκλείσει, γιατί αν δεν ανεβούμε στο πεζοδρόμιο δεν μπορούμε ούτε να ψωνίσουμε από τα μαγαζιά. Όπως επισημαίνουν οι άνθρωποι του Σωματείου Παραπληγικών και Κινητικά Αναπήρων, συνεχίζει να υπάρχει σημαντικό πρόβλημα προσβασιμότητας, καθώς τα έργα έχουν σταματήσει ενώ θα έπρεπε να έχουν ολοκληρωθεί. Και όπου έγιναν, έγιναν με λάθος τρόπο. Δυστυχώς είμαστε για άλλη μια φορά στο ίδιο έργο θεατές. Όπως είπε και ο Γιώργος, έχει ξεκινήσει το έργο το οποίο έπρεπε να έχει τελειώσει χτες. Δυστυχώς ξεκινήσαν να φτιαχτούν οι ράμπες, να διορθωθούν οι ράμπες, οι οποίες φτιαχτήκανε πάλι λάθος και δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορεί να φτιάξουν ένα σωστό έργο. Δεν ζητάμε κάτι παράλογο. Σωστή πρόσβαση. Σωστή πρόσβαση να μπορεί το άτομο αναπηρία να ανεβαίνει ελεύθερα στη ράμπα με ασφάλεια. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Ένα σωστό έργο, γιατί δεν μπορεί να φτιάξουν? Πρέπει να πέσουμε, να σπάσουμε κανένα πόδι, κανένα χέρι για να καταλάβουν τη χρησιμότητα της ράμπας. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτό. Και παιδιά, σωστό έργο. Φτιάξατε ράμπες και τις κάνατε πάλι λάθος. Γιατί? Τα προβλήματα υπάρχουν. Η ανεμπόδιστη προσβασιμότητα των ατόμων με αναπηρία σε όλους τους χώρους και όχι μόνο σε όσους εξυπηρετούν τις άμεσες ανάγκες τους είναι απαραίτητη αν θέλουμε πραγματικά να δημιουργήσουμε μια κοινωνία ισότιμη. Μια κοινωνία τα μέλη της οποίας θα μπορούν να αποφασίζουν μόνα τους για τη συμμετοχή τους σε οποιαδήποτε δραστηριότητα αφορά στην μόρφωση, την ψυχαγωγία, την εργασία, χωρίς να εμποδίζονται από το περιβάλλον στο οποίο ζουν και δρούν. Η παιδεία είναι ένας βασικός τρόπος επίλυσης των προβλημάτων, το ίδιο και ο σωστός σχεδιασμός από την πολιτεία. Σχεδιάζοντας για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, σχεδιάζουμε για όλους. Για το σενάριο, η Μόσχα να κλείσει τη στρόφιγγα του αερίου προετοιμάζονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Κομισιόν προσπαθούν οι αγωνίες να αλλάξουν το ενεργειακό σταυρόλεξο το οποίο έχουν μπροστά τους, καθώς το σενάριο ενός blackout και μάλιστα πιο σύντομα από ό,τι θα μπορούσε κανείς να φανταστεί, είναι αναμφίβολα υπαρκτό. Σε μια τέτοια περίπτωση, δε, ο κίνδυνος να προκληθεί ένα πρωτόγνωρο και με απρόβλεπτες συνέπειες σοκ στις ευρωπαϊκές οικονομίες και κοινωνίες είναι εξαιρετικά μεγάλος. Οι πολίτες εμφανίζονται προβληματισμένοι και αγωνιούν για το ποια θα είναι η συνέχεια. Η κοινωνία δεν αντέχει εδώ και καιρό. Αυτά είναι χαριστικές βολές τώρα.
Με την πιθανότητα ενός πανευρωπαϊκού ενεργειακού blackout να είναι ορατή αν η Ρωσία κλείσει τη στρόφιγγα του πετρελαίου και του φυσικού αερίου από τον επόμενο μήνα, η Ευρώπη σχεδιάζει ένα σχέδιο έκτακτης ανάγκης για τις δράσεις που πρέπει να αναλυθούν στο επόμενο διάστημα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση φάνηκε καθαρά ότι ήταν ανέτοιμη για όλες τις κυρώσεις που ήθελαν να βάλουν επί του πολέμου της Ρωσίας και της Ουκρανίας, και αυτό ουσιαστικά ερχόμαστε να πληρώσουμε αυτή τη στιγμή. Δεν είναι λογικό σε καμία ευρωπαϊκή χώρα που ουσιαστικά η Κυριακή είναι η μέρα που θα μπορούν κάποιοι άνθρωποι να πάνε με την οικογένειά τους μια βόλτα σε ένα δάσος, σε ένα πάρκο ή σε μεσογειακές χώρες όπως η Ελλάδα, σε μια θάλασσα ή οτιδήποτε, να περάσουν χρόνο μαζί οικογενειακά λίγο μακριά από το σπίτι τους, να μην μπορούν να χρησιμοποιήσουν το αυτοκίνητό τους. Είναι τελείως παράλογο. Όπως επίσης είναι παράλογο να είμαστε εξαρτημένοι μονίμως από μια χώρα από τη Ρωσία για το φυσικό αέριο και το πετρέλαιο και να μην έχουμε τρόπους διεξόδους και να έχουν γίνει μελέτες πώς θα αποφύγουμε αυτή την δέσμευση. Η απειλή του Πούτιν για διακοπή της παροχής του φυσικού αερίου σε κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αν αρνηθούν την πληρωμή των ποσοτήτων που αγοράζουν σε ρούβλια έχει σημάνει συναγερμό για την εφαρμογή έκτακτων μέτρων. Έως ότου ληφθεί μια απόφαση σε πολιτικό επίπεδο, η Κομισιόν ετοιμάζεται να παρουσιάσει στις 18 Μαΐου το σχέδιό της. Με τα μέτρα αυτά δεν μπορεί κανείς να συμφωνήσει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση να βρει τρόπους και έχει μαζί με τους Αμερικάνους τη δυνατότητα να τερματίσουν τον πόλεμο στην Ουκρανία και τα μέτρα αυτά δεν θα τα αποδεχθεί κανένας. Τα μέτρα αυτά στην πραγματικότητα επαναλαμβάνονται. Εκείνο που με φοβίζει εμένα είναι κάτι διαφορετικό. Το γεγονός ότι γνωρίζουμε ότι τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν συνεδριάσει αρκετές φορές και δεν έχουν αποφασίσει τίποτα. Υπάρχουν τόσα προβλήματα και δεν αποφασίζουν απολύτως τίποτα. Παράλληλα με τις διεργασίες σε επίπεδο θεσμών έχει ξεκινήσει και μια εκστρατεία προκειμένου να μειωθεί η κατανάλωση ενέργειας τόσο από τους πολίτες όσο και από τα κράτη-μέλη. Σύμφωνα με ρεπορτάζ, οι δράσεις που εξετάζονται είναι η τηλεργασία έως 3 φορές την εβδομάδα, η κοινή χρήση αυτοκινήτου με άλλους ανθρώπους, η μείωση ορίων ταχύτητας στους αυτοκινητοδρόμους, Κυριακές χωρίς αυτοκίνητα στις πόλεις και ο περιορισμός του αριθμού των αεροπορικών ταξιδιών για επαγγελματικούς λόγους. Δηλαδή είναι σαν το lockdown, μας περιορίζουν και μας καταπιέζουν. Σας φοβίζει όλη η κατάσταση, όλα αυτά? Φυσικά με φοβίζει και μάλιστα πιστεύω ότι κρύβονται πολύ άσχημα πράγματα πίσω από αυτό, τα οποία κάποια στιγμή θα βγουν στην επιφάνεια και θα καταρρεύσουμε. Δηλαδή, πού να απευθυνθούμε πλέον να μας βοηθήσουν? Αυτό είναι κατάντια. Δεν συμφωνώ, όχι. Δυστυχώς, γιατί έχουμε γονατίσει. Ίσα-ίσα που πρέπει να ανεβάσουμε το επίπεδο το βιωτικό. Όλο αυτό στο γενική κλίμακα, με τις ενέργειες, ότι υποβαθμίζει και κάτι άλλο, ας πούμε, το οποίο ακόμα δεν μπορούμε να το δούμε στο ορίζοντα. Όντως ότι έχουν υποστεί οι άνθρωποι, έχουν υποστεί με την ακρίβεια και αυτό και στην τσέπη τους, αλλά και στο πρόβλημα το οικονομικό, πώς θα τα απεξέλθουν. Από το κακό στο χειρότερο, η οικονομική κατάσταση των περισσότερων Ελλήνων, με το ράλι του πληθωρισμού να σοκάρει, προκαλώντας ασφυξία σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Η κατάσταση είναι πια οριακή για τους πιο πολλούς και, όπως σημειώνουν, τα όποια μέτρα λαμβάνονται δεν αρκούν. Σε τσουνάμι διαρκείας εξελίσσεται το πληθωριστικό κύμα, έχοντας οδηγήσει χιλιάδες νοικοκυριά και επιχειρήσεις σε απόγνωση. Έτσι, μετά το ποσοστό ρεκόρ που έγραψε ο πληθωρισμός τον Απρίλιο, αναμένεται και νέο ράλι το επόμενο διάστημα. Πιο συγκεκριμένα, σύμφωνα με κυβερνητικές πηγές, η ανωδική πορεία του Γενικού Δικτύου Τιμών Καταναλωτή εκτιμάται ότι θα συνεχιστεί και το Μάιο, αλλά και τον Ιούνιο, με τις όποιες ελπίδες αποκλιμάκωσης να τοποθετούνται από τον Ιούλιο και ύστερα. Η μισθή είναι καθυλωμένη. Η ακρίβεια όσο πάει και μεγαλώνει, εντάξει, δεν ξέρω πού μπορούμε να ελπίζουμε, μάλλον σε τίποτα. Οι πολίτες σε απόγνωση με την κυβέρνηση να αξιοποιεί τα όποια στενά περιθώρια του προϋπολογισμού, χωρίς ωστόσο να φαίνεται πως πριν από το καλοκαίρι μπορεί να γίνει κάτι για το κύμα των ανατιμήσεων. Όλα πανάκριβα είναι. Και τα ρεύματα και οι λαϊχές, όλα τα πάντα. Και δεν είναι μόνο τα νοικοκυριά κάθε άλλο παρατυχές, είναι οι τελευταίες δημόσιες τοποθετήσεις φορέων της αγοράς που ζητούν δομικές παρεμβάσεις, καθώς οι επιδοτήσεις, αν και καλοδεχούμενες, δεν κρίνονται ικανές. Η κατάσταση σιγά σιγά γίνεται αφόρητη, δεδομένου αν προσθέσουμε την αύξηση του πληθωρισμού, το ουκρανικό που έχουμε, αλλά ταυτόχρονα και την μεγάλη μείωση του τζίρου τα οποία έχουν αυτό τον καιρό όλο το διάστημα τα καταστήματα, καταλαβαίνετε ότι δεν θα μπορέσουμε για πολύ χρονικό διάστημα να σταθούμε στα πόδια μας εάν δεν γίνει κάτι. Τώρα, οφείλω να πω ότι η κυβέρνηση έχει δώσει μια βοήθεια σε όλο αυτό το θέμα, αλλά δεν είναι αρκετή ώστε αυτή να μπορέσουμε να επανέλθουμε στην κανονικότητα. Θέλει περαιτέρω στήριξη.
Πάμε να συζητήσουμε όλες τις προεκτάσεις του θέματος της ραγδαίας αύξησης του πληθωρισμού με τη βοήθεια του οικονομολόγου Ηρακλή Ρούπα. Κύριε Ρούπα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλούμε από εδώ και πέρα για τα σοβαρά θέματα της οικονομίας, η οποία φαίνεται να δέχεται πιέσεις το τελευταίο διάστημα. Είναι χαρά μας λοιπόν που ξεκινά αυτή η συνεργασία στην πιο ευαίσθητη στιγμή. Πιστεύαμε ότι μετά από 10 χρόνια μνημόνια και μετά από τα 2 δύσκολα χρόνια της πανδημίας θα μπορούσαμε να κινηθούμε λίγο πιο άνετα από όλες τις απόψεις και κυρίως στο οικονομικό περιβάλλον. Όμως οι ανατροπές τελικά σε αυτό το ευαίσθητο κομμάτι που λέγεται η οικονομία είναι ραγδαίες. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Ο πληθωρισμός είναι ένα περίεργο τέρας. Είναι ένα τέρας που κινείται με την ψυχολογία. Τι εννοώ? Εννοώ ότι τα σημάδια τα είχαμε από πέρσι τον Νοέμβριο περίπου. Όχι μόνο οι εγχώριοι αναλυτές, αλλά και στο εξωτερικό, μάλλον επέλεξαν να τα αγνοήσουν. Ο πληθωρισμός ήταν εκεί και είναι ένα κομμάτι του πληθωρισμού το οποίο δεν έχει σχέση με την κρίση στην Ουκρανία και την πετρελαϊκή κρίση. Αυτή ήρθε και ενέτεινε τα προβλήματα. Και επειδή αναφερθήκατε στα 10 χρόνια προβληματικής οικονομικής κατάστασης της χώρας, εγώ να σας πω το εξής: αυτά τα 10 χρόνια άφησαν πολλά προβλήματα και πολλές στρεβλότητες, δυσκολίες δηλαδή, όπου σε κατάσταση όπως είναι αυτή που βιώνουμε τώρα, πληθωρισμών, ψηλών ενεργειακού κόστους και ούτω καθεξής, αυτές οι στρεβλότητες εντείνουν το πρόβλημα, δημιουργώντας, όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι στην καθημερινότητά μας, ασφυκτικές συνθήκες. Είναι ένα άθροισμα του παρελθόντος μας, αυτό καταλαβαίνω, και οι λιγότερες επιρροές είναι αυτές που έχουν προκύψει από την πανδημία και από τον πόλεμο και από την ενεργειακή κρίση. Θα σας πω το εξής. Όταν, επειδή η Λία, Αχαΐα είναι περιοχές που έχουν και έμφαση στον πρωτογενή τομέα. Ναι. Όταν λοιπόν εισάγουμε πολλά από τα στοιχεία του πρωτογενούς τομέα και δεν τα παράγουμε ή τα παράγουμε και δεν έχουμε τη δυνατότητα να εξάγουμε για λόγους κόστους, αντιλαμβάνεστε ότι όταν μια οικονομία λειτουργεί έτσι, το εισαγόμενο κόστος θα εντείνει ακόμα περισσότερο τα προβλήματα. Και επειδή μιλάμε για πρωτογενή τομέα, σκεφτείτε τα λιπάσματα, το κόστος λιπασμάτων, σκεφτείτε το πώς θα θερμανθούν τα θερμοκήπια το χειμώνα, τα ηλιοτριβία πώς θα κινηθούν όταν φτάσει η περίοδος συγκέντρωσης του καρπού και ακόμα τα πρακτέρ. Σας λέω απλά πράγματα που ξεκινάει το προϊόν μέχρι να φτάσει στο σούπερ μάρκετ. Έτσι. Αυτά λοιπόν είναι προβλήματα για τα οποία δεν ασχοληθήκαμε ποτέ στο παρελθόν. Επιλέξαμε να τα πετάξουμε κάτω από το χαλί, ειδικά στις περιοχές τις δικές μας, που στην οικονομική ορολογία ονομάζονται φθήνουσες περιοχές, δηλαδή φτωχές περιοχές, από βιομηχανοποιημένες περιοχές. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Και επειδή δεν δόθηκε έμφαση σε πολλές από αυτές τις περιοχές, τα προβλήματα σήμερα τα αντιμετωπίζουμε πολύ μεγαλύτερη ένταση παρά θα τα αντιμετωπίζαμε εάν είχαμε κάνει εδώ και 10 χρόνια, εδώ και 20 χρόνια, αυτά που έπρεπε να έχουν γίνει. Από αυτό και μόνο μου δίνεται απάντηση σε αυτό που ήθελα να ρωτήσω, ότι πότε μπορούμε να δούμε στο επόμενο διάστημα μία σταθεροποίηση, τα πράγματα να βελτιώνονται, αλλά όταν μου λέτε ότι τα προηγούμενα χρόνια, τα 10 χρόνια και ίσως και πιο πίσω έχουν δημιουργήσει τη σημερινή συνθήκη, δεν ξέρω κατά πόσο μπορούμε άμεσα να μιλάμε για κάποια ανατροπή προς το θετικότερο. Γιατί ξέρετε, οι πολίτες έχουν αναγκαστεί όλα αυτά τα χρόνια να αρχίσουν να μαθαίνουν τι είναι ο πληθωρισμός, να παρακολουθούν έννοιες οικονομικές, τις οποίες δεν τις ξέραμε. Εμείς δεν ασχολούμασταν με όλα αυτά. Το καθημερινό νοικοκυριό και η καθημερινή επικοινωνία δεν ήταν πάνω σε τέτοιους όρους δομημένοι. Τώρα πλέον νομίζω ότι όλοι μέσα στην αγωνία που βιώνουν προσπαθούν ακόμη και αυτά να τα ερμηνεύσουν. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που ενδιαφέρει τον πολίτη όμως. Κυρία Βεβούδα, όταν πάει κάποιος στο φούρνο, και μιλάω φούρνο γιατί το ψωμί είναι το καθημερινό, το πιο απλό, το πιο βασικό της διατροφής. Το φούρνο των 30 τετραγωνικών, των 50 τετραγωνικών, το μικρό το φούρνο των περιοχών, των χωριών, τι πλήρωναν ενεργειακό κόστος μέχρι πριν από αυτή την κίνηση και τι πληρώνουν σήμερα, για να αντιληφθείτε πού θα πάει το ψωμί ή πόσοι φούρνοι θα μείνουν, για να τα πούμε τα πράγματα όπως έχουν. Μέσα όμως σε αυτή την προβληματική κατάσταση, γιατί δεν θέλω, ενώ θα ήθελα να είμαι πιο αισιόδοξος, δυστυχώς ο πληθωρισμός ήρθε για να μείνει το 2022, εκτιμώ θα μείνει και ένα μεγάλο μέρος του 2023, με διάφορες αυξομοιώσεις ή επεκτάσεις που θα έχουν σχέση με το κόστος χρήματος, το ενεργειακό κόστος και ούτω καθεξής. Υπάρχει όμως και ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να μας δημιουργήσει σε κατάσταση εγρήγορσης για να διορθώσουμε κάποια πράγματα. Τι εννοώ? Να δοθεί μεγαλύτερη έμφαση στον τρόπο λειτουργίας των περιφερειών, της περιφέρειας, των δήμων. Γιατί οι δήμοι να μην μπορεί να δημιουργήσουν μικρούς συνεταιρισμούς? Γιατί οι περιφέρειες να μην μπορεί να συνεργαστούν οι ίδιες περιφέρειες και να εξαρτώνται από τις επιχειρήσεις, με τα επιμελητήρια όπου είναι δυνατόν, με τα πανεπιστήμια όπου είναι δυνατόν, να διαμορφωθούν συστήματα και συνεταιρισμοί
τέτοιοι που να αναδείξουν τα θετικά στοιχεία της παραγωγικότητας και να ξεπεράσουμε τα προβλήματα τα οποία έχουν κτιστεί εδώ και 20 χρόνια. Μπορεί να γίνουν πράγματα, αρκεί να ξεκινήσουμε από τώρα, αρκεί να βγούμε έξω από το κουτί, έτσι να το πούμε λίγο πιο λαϊκά, να σκεφτούμε έξω από το κουτί, έξω από την πεπατημένη. Γιατί όσο σκεφτόμαστε εντός της πεπατημένης, θα σημούν δύο τινά. Πρώτον, θα καθυστερήσει η ιστορία αυτή να μας βγάλει το κεφάλι πάνω από το νερό, για να το πούμε πάλι έτσι πολύ απλά. Και δεύτερον, θα δημιουργήσει τέτοια συγκέντρωση παραγωγικών δεδομένων, δηλαδή το φούρνος. Όταν κλείσει ο φούρνος, πού θα πάει το ψωμί? Θα πάει στο σούπερ μάρκετ που έχει μια μηχανή ψωμιού δίπλα και παράγει το ψωμί. Πού θα πάει το γεωργικό προϊόν? Πού θα πάνε όλα τα προϊόντα των μικρών, το λιανοπούλι ας το πούμε έτσι, των μικρών οικογενειακών επιχειρήσεων? Θα πάνε στους μεγάλους. Εάν λοιπόν δεν αλλάξουμε τη φιλοσοφία μας, θα δημιουργήσουμε μια οικονομία των λίγων επιχειρήσεων με πολλών στρεβλωτήτων και μια οικονομία που θα είναι εξαιρετικά ευπαθή σε κρίσεις του μέλλοντος. Υπάρχει δυνατότητα να αλλάξουμε ρότα, για να πούμε έτσι και λίγο ναυτικά τα θέματα, να δούμε τα πράγματα διαφορετικά και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε γρήγορα διαφορετικά για να περισσώσουμε. Πάντως, για το που βρισκόμαστε και που θα βρεθούμε, θεωρώ ότι μέχρι και το τέλος του 23 θα είναι μια κατάσταση αρκετά δύσκολη και θα πρέπει να τη βλέπουμε βήμα-βήμα, τώρα πλέον και σε σχέση και με τους εξωγενείς παράγοντες, δηλαδή το ενεργειακό κόστος και των ξένων αγορών. Να δούμε λοιπόν τα επόμενα βήματα. Θα είμαστε σε επαφή, έτσι και αλλιώς θα επικοινωνούμε για οικονομικά θέματα. Οπότε είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να δούμε αυτά τα βήματα που μπορούν να γίνουν μέχρι να μπορούμε να πούμε ότι βγάζουμε το κεφάλι από το νερό, τουλάχιστον να μην έχουμε χάσει και όλο αυτό το διάστημα που θα μπορούμε να προετοιμαζόμαστε. Να σας ευχαριστήσω, κύριε Ρούπα. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό βράδυ. Συνεχίστηκαν στην αγορά τα θετικά δείγματα που ξεκίνησαν από την περίοδο του Πάσχα, καθώς η κίνηση στις ενδιάμεσες εκπτώσεις μόνο ως υποτονική δεν μπορεί να χαρακτηριστεί. Παρά τις οικονομικές αντικσότητες, οι έμποροι ευελπιστούν σε μία χρονιά κατά πολύ καλύτερη σε σχέση με τις δύο προηγούμενες. Αυτό που φαίνεται να αναρωτιούνται όλοι είναι την χρησιμότητα των ενδιάμεσων εκπτώσεων σε μία περίοδο που έτσι κι αλλιώς υπάρχει κίνηση ενόψει καλοκαιριού. Συγκρατημένα αισιόδοξα είναι τα μηνύματα της αγοράς μετά την πρώτη εβδομάδα των ενδιάμεσων εκπτώσεων. Το γενικότερο οικονομικό κλίμα φαίνεται να επηρεάζει το εμπόριο, με τους καταναλωτές να μην έχουν τα περιθώρια για περιττές πατάλες. Ωστόσο, τα πράγματα άλλαξαν άρδιν σε σχέση με τις προηγούμενες ενδιάμεσες εκπτωτικές περιόδους εν μέσω των μέτρων κατά της πανδημίας. Ο κόσμος βγήκε στην αγορά, ψώνισε πολύ έντονα, θα λέγαμε, την περίοδο του Πάσχα. Περιμέναμε ούτως ή άλλως αυτή η mid-season που λέμε, η ενδιάμεση εκπτωτική περίοδος, δεν είναι και από τις πιο δυνατές μας. Ούτως ή άλλως ήταν κάτι αναμενόμενο. Η πρώτη εβδομάδα των εκπτώσεων ήταν πάρα πολύ καλή. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε, ψώνισε πιο πολύ στα εποχικά sneakers, στα κλειστά μοκασίνια και αυτά. Ναι, αρκετά καλή η πρώτη εβδομάδα. Έχει ξεκινήσει πολύ έντονα το ενδιαφέρον του κόσμου. Έχουν προβεί και σε ψάξιμο της αγοράς για τιμές και τα προϊόντα. Προσωπικά είμαι πολύ ευχαριστημένη. Όπως οι ίδιοι μπορεί τονίζουν, με ή χωρίς τα μέτρα κατά της πανδημίας, η αγοραστική κίνηση δεν είναι και στο καλύτερο δυνατό σημείο. Ρόλο σε αυτό φαίνεται να παίζει και το μικρό διάστημα από τις γιορτές του Πάσχα, κατά το οποίο έρχονται οι ενδιάμεσες εκπτώσεις. Το Πάσχα, εντάξει, κινήθηκε η αγορά, γιατί ο κόσμος ήταν και δύο χρόνια με την πανδημία, είχαν κατέβει και δωροδημότες, υπήρχε μια κίνηση. Τώρα το δεκαήμερο, παρόλο που έχουμε κάποιες προσφορές, ο κόσμος πιστεύω είτε λόγω τέλος του μήνα, τα χρήματα, κάποιες ανάγκες, τα ρεύμα, που είναι πάρα πολύ αυξημένο και αυτό παίζει μεγάλο ρόλο. Δεν είχε τόσο ανταπόκριση το δεκαήμερο. Δουλέψαμε πολύ καλά τη μεγάλη εβδομάδα και συνεχίζουμε να δουλεύουμε. Εδώ να ξέρετε ότι βοηθάει και ο καιρός. Ναι, μεν έφυγαν οι ετεροδημότες, αλλά επειδή έχουμε ζέστη και τέτοια, εξακολουθούμε να δουλεύουμε πολύ καλά. Είχε μεγάλη επισκεψιμότητα. Είχαμε και ξένο κόσμο που ήρθε ετεροδημότες. Και πιστεύω ότι θα συνεχίσει δυναμικά. Συνεχίζουν να υπάρχουν τα προβλήματα της αγοράς, δεν λέω ότι έχουν λυθεί όλα, αλλά όμως έχουμε καλά δείγματα. Έχει ξεκινήσει η κίνηση, ο καιρός βοηθάει πάρα πολύ, εντάξει, έχουμε πολύ καλή ποιότητα, πολύ καλές εταιρείες, πολύ καλές τιμές και ευελπιστούμε ότι το καλοκαίρι θα είναι πάρα πολύ καλό. Πλέον αυτό που αναλογίζεται ο κόσμος της αγοράς είναι και τη χρησιμότητα της συγκεκριμένης εκπτωτικής περίοδου, αφού φαίνεται να έχουν κάνει τον κύκλο τους, με τα στοιχεία να δείχνουν ότι δεν συγκινούν ούτε τους εμπόρους, αλλά ούτε και τους καταναλωτές. Οι τιμές όντως είναι πάρα πολύ καλές, στο μέτρο του δυνατού βέβαια, γιατί ενδιάμεσα αυτή η εκπτωτική περίοδος είναι μια περίοδος η οποία μας βρίσκει εμάς
τόσο σύμφωνος, γιατί αν εξαιρέσεις την περίοδο τώρα αυτή για το καλοκαίρι του Μαΐου, ξέρω εγώ, από τις 10 Μαΐου έως το τέλος Ιουνίου, όλες τις περίοδες είναι μια περίοδος εκτόσεων. Έρχεται ο κόσμος, ρωτάει, αλλά πάντα ζητάνε την προσφορά, την καλύτερη τιμή, γιατί είναι στριμωγμένα. Πιστεύω πρέπει να βοηθήσουν με την ενέργεια, γιατί αυτό τώρα είναι πολύ σοβαρό και με τα καύσιμα. Και το πορτοφόλι του κάθε πελάτη έχει αδυνατήσει. Κάποιοι πελάτες το περιμένουν. Κάποιοι άλλοι δεν δίνουν ιδιαίτερη σημασία. Είχαμε σε κάποια προϊόντα καλές τιμές, ειδικά σε προϊόντα τα οποία ήταν στο τελείωμα της σεζόν και σε μονοζεύγαρα και τέτοια. Γενικά είμαστε ευχαριστημένοι. Πρόληψη, ενημέρωση, συνεργασία αποτελούν το τρίπτυχο πάνω στο οποίο συνεργάζονται για την φετινή αντιπυρική περίοδο οι αρμόδιες αρχές και υπηρεσίες της Ηλίας. Όπως τονίστηκε στην τρίτη ειδική συνεδρίαση του Συντονιστικού Οργάνου Πολιτικής Προστασίας της Περιφερικής Ενότητας Ηλίας, θα γίνουν νέες εργασίες και παρεμβάσεις τις επόμενες ημέρες σε περιοχές οι οποίες, σύμφωνα με την προτεραιοποίηση που έχει προηγηθεί, παρουσιάζουν υψηλό βαθμό επικινδυνότητας λόγω βλάστησης, κυκλοφοριακής κίνησης και τουριστικού ενδιαφέροντος. Ο υψηλός βαθμός ετοιμότητας και το άριστο επίπεδο συνεργασίας που έχει οικοδομηθεί από το προηγούμενο διάστημα και μάλιστα υπό δύσκολες συνθήκες, όπως χαρακτηριστικά είπε στην τοποθέτησή του Αντιπεριφερειάρχης Ηλίας Βασίλης Γιαννόπουλος, επιβεβαιώθηκε στην τρίτη ειδική συνεδρίαση του Συντονιστικού Οργάνου Πολιτικής Προστασίας της Περιφερειακής Ενότητας Ηλίας. Στην έναρξη της συνεδρίασης, ο Αντιπεριφερειάρχης έκανε αναφορά στις αποφάσεις που ελήφθησαν και τις ενέργειες που δρομολογήθηκαν από τις δύο προηγούμενες ειδικές συνεδριάσεις του ΣΟΠΕ, μένοντας ιδιαίτερα στην οδηγία του Υπουργείου Πολιτικής Προστασίας για τον καθαρισμό του συνόλου του επαρχιακού δικού δικτύου, έργο το οποίο πρακτικά και ουσιαστικά είναι αδύνατο να ολοκληρωθεί λόγω της έλλειψης χρόνου και των απαιτούμενων πόρων για παρεμβάσεις στο σύνολό του, ενημερώνοντας το σώμα για όσα έχουν γίνει μέχρι σήμερα και για την έναρξη νέων εργασιών και παρεμβάσεων τις επόμενες ημέρες σε περιοχές οι οποίες παρουσιάζουν υψηλό βαθμό επικινδυνότητας. Για τους λόγους αυτούς, ζήτησε εκ νέου τη βοήθεια και συμβολή των εκπροσώπων των Δήμων για τις αντίστοιχες περιοχές στα γεωγραφικά τους όρια. Θεωρώ ότι και από τις δύο συνεδριάσεις που προηγήθηκαν διαπιστώθηκε και αποδείχθηκε ο βαθμός ετοιμότητας που υπάρχει σε όλους τους ευρυκόμενους φορείς και σε όλες τις ευρυκόμενες υπηρεσίες. Επίσης, επιβεβαιώθηκε η άριστη συνεργασία, το άριστο επίπεδο συνεργασίας το οποίο έχει οικοδομηθεί όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Έχουμε κληθεί να αντιμετωπίσουμε πολύ δύσκολες καταστάσεις, τόσο κατά το περσινό καλοκαίρι, αλλά κυρίως και κατά τους χειμερινούς μήνες, με πολύ έντονα πλημμυρικά φαινόμενα. Άρα έχουμε χτίσει μία σχέση εμπιστοσύνης και μία σχέση η οποία οικοδομείται πάνω σε μια πολύ δυνατή συνεργασία. Κανείς δεν περισσεύει σε αυτή τη μάχη και ποτέ δεν είναι αργά για να προετοιμαστούμε, να εντοπίσουμε προβλήματα και να τα λύσουμε, προκειμένου να προστατεύσουμε το υπέρτατο αγαθό της ζωής και να μην χαθεί άλλος φυσικός πλούτος στην Ηλία, σημείωσε ο Περιφερειακός Διοικητής Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Δυτικής Ελλάδας Χριστόφορος Μπόκας, ενώ έκανε ιδιαίτερη αναφορά στην ανάγκη γνωριμίας και επικοινωνίας για την πρόληψη και καταστολή πιθανών πυρκαγιών. Η Ηλία, όπως σημείωσε, έχει αυξημένο αριθμό εναέριων μέσων πυρόσβεσης, επιβεβαιώνοντας και την τοποθέτηση του νέου διοικητή του ΚΕΑΤ, ο οποίος αναφέρθηκε στο νέο στόλο που θα σταθμεύσει στην 117 πτέρυγα μάχης, αλλά και τις διαβεβαιώσεις που είχε λάβει ο Αντιπεριφερειάρχης Ηλίας από το Γενικό Γραμματέα Πολιτικής Προστασίας Βασίλη Παραμένουμε στο θέμα της αντιπυρικής προστασίας και στην σημερινή συνεδρία του Συντονιστικού Οργάνου και πάμε στον Αντιπεριφερειάρχη Ηλίας, τον κύριο Βασίλη Γιαννόπουλο, να το συζητήσουμε. Κύριε Γιαννόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρία Βεβούδα. Να δούμε λοιπόν σε τι βαθμό ετοιμότητας βρίσκεται ο νομός, κυρίως σε επίπεδο έργων αντιπυρικής προστασίας, αν έχουν γίνει όλα όσα πρέπει. Είδαμε ότι υπάρχουν και κάποιες εκκρεμότητες, να δούμε αν φοβόμαστε κάτι ιδιαίτερα. Είναι φυσιολογικό, όπως είπατε και εσείς και σήμερα το πρωί, ο χρόνος να μην είναι επαρκής ποτέ, όταν οι παρεμβάσεις πρέπει να είναι τόσες πολλές, σε τόσο μεγάλο δίκτυο. Έτσι είναι ακριβώς, κυρία Βεβούδα. Στη σημερινή συνεδρίαση, ειδική συνεδρίαση του Συντονιστικού Οργάνου Πολιτικής Προστασίας, τρίτη κατά σειρά, διαπιστώθηκε για άλλη μια φορά ο ψηλός βαθμός ετοιμότητας, καθώς επίσης και το άριστο επίπεδο συνεργασίας που έχει οικοδομηθεί όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Όπως μάλιστα τόνισα κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης, τα τελευταία δύο χρόνια έχουμε κληθεί να αντιμετωπίσουμε δύσκολες καταστάσεις, όχι μόνο περιπτώσεις όπως η περσινή πολύ δύσκολη πυρκαγιά της αρχαίας Ολυμπίας αλλά και του Δήμου Πύργου, έντονα πλημμυρικά φαινόμενα, καταστάσεις δύσκολες που πολλές φορές
ξεπερνούν και εμάς τους ίδιους. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι ο μηχανισμός της πολιτικής προστασίας, τόσο της ΠΕ Ηλίας, όσο επίσης και όλων των εμπλεκόμενων φορέων και υπηρεσιών, πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης καθώς και πυροσβεστική, οδείχθηκε περίτρανα ότι είμαστε σε ένα άριστο επίπεδο και έτσι μπορούμε να συνεχίσουμε και στη συνέχεια. Όμως δεν αρκεί μόνο αυτή η διαπίστωση. Mm. Δηλαδή δεν αρκεί να λέμε ότι υπάρχει άριστη συνεργασία και άριστη επικοινωνία μεταξύ των εμπλεκόμενων χωρών. Θα πρέπει να γίνουν, όπως έχουμε πει και στις προηγούμενες συνεδριάσεις, μια σειρά από ενέργειες και παρεμβάσεις, ούτως ώστε να είμαστε προετοιμασμένοι εν ώψη της αντιπυρικής περίοδου. Αυτό υπόθηκε και σήμερα στη συνεδρίαση. Μάλιστα, παρουσιάστηκε μια σειρά από εργασίες και παρεμβάσεις που θα γίνουν, που θα ξεκινήσουν το επόμενο χρονικό διάστημα, θα έλεγα τις επόμενες ημέρες. Πρέπει να τονίσω εδώ ότι ήδη η ΠΕ Ηλίας έχει προχωρήσει μέσω του μηχανισμού της πολιτικής προστασίας αλλά και μέσω εργολαβιών της Διεύθυνσης Τεχνικών Έργων σε παρεμβάσεις, σε εργασίες καθαρισμού σε επαρχιακό οδικό δίκτυο. Οι εργασίες αυτές συνεχίζονται και μάλιστα πρέπει να σας πω ότι θα ενταθούν το επόμενο χρονικό διάστημα ακριβώς γιατί θα είναι και το ενδεδειγμένο χρονικό διάστημα. Ναι. Δεδομένου ότι αυτές τις ημέρες, γενικά κατά τους μήνες Απρίλιο και Μάιο, έχουμε ένα οργασμό της βλάστησης της φύσης. Άρα, αν είχαμε προβεί σε εργασίες καθαρισμού αρχές Απριλίου, αυτές θα ήταν ως μη γενόμενες. Αντιλαμβανόμαστε όλοι αυτό. Θα είχε αναπτυχθεί και πάλι η βλάστηση σε πολύ μεγάλο βαθμό. Θα ήταν σαν να έχετε ουσιαστικά κάνει ένα έργο σε μία περίοδο που δεν έχει αντίκρισμα. Έτσι ακριβώς. Και επειδή σε αυτή τη διαδικασία δεν περισσεύουν ούτε χρήματα αλλά ούτε και ανθρώπινο δυναμικό, έτσι, ούτε γι' αυτό θα έπρεπε να είμαστε ακριβείς στο χρόνο κατά τον οποίο θα έπρεπε να γίνουν αυτές οι εργασίες. Είδαμε την συμμετοχή των Δήμων με τις υπηρεσίες τους. Είναι έντονο το ενδιαφέρον, είναι κοινή η αγωνία όλων. Στα δικά μου αυτιά, βέβαια, στα θετικά καταγράφεται η δυνατότητα που θα έχουμε για βοήθεια από αέρο, στην περίπτωση που συμβεί κάποιο περιστατικό σοβαρό, κάτι που απευχόμαστε. Έτσι, είναι σημαντικό ότι θα υπάρχει και μια θωράκιση τέτοια, ταυτόχρονα με τις επίγειες δυνάμεις. Το πυροσβεστικό σώμα, όπως κάθε χρόνο, θα καταβάλει τη μέγιστη προσπάθεια. Αυτό είναι πάρα πάρα πολύ θετικό, γιατί αυτή τη στιγμή η ενημέρωση που έχω και εγώ ίδιος από το Γενικό Γραμματέα Πολιτικής Προστασίας, τον κύριο Παγεωργίου, και αυτό που επιβεβαιώθηκε σήμερα και από τον ανώτατο διοικητή προάστο, τον διοικητή ΚΕΑΤΕ, μιλάμε για, πέρα από τα κάναντερ που έχουμε κάθε χρόνο, μιλάμε για 3 με 4 air tractors που θα είναι στην περιοχή της Ανδραβίδας. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, γιατί όλοι μπορούμε να αντιληφθούμε ότι στο δυσάρεστο γεγονός να έχουμε εκδήλωση πυρκαγιάς, που θα συμβεί να έχουμε, θα υπάρχει δυνατότητα άμεσης επέμβασης από αέρος. Κύριε Γιαννόπουλε, κάτι τελευταίο, με την ιδιαίτερη ευαισθησία που και εσείς έχετε και εμείς, όπως έχετε αντιληφθεί, σε σχέση με ορισμένες περιοχές για πάρα πολλούς λόγους. Μιλώ για την περιοχή της Αρχαίας Ολυμπίας, μιλώ για την περιοχή του Επικούριου Απόλλωνα και μιλώ για μια εκκρεμότητα που είχαμε υποσημειώσει την προηγούμενη φορά που είχαμε την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε για ανάλογο θέμα, στη δεύτερη συνεδρίαση. Υπάρχει μια εκκρεμότητα από το Υπουργείο σε σχέση με χρηματοδοτήσεις έργων στοχευμένων παρεμβάσεων που πρέπει να γίνουν σε αυτές τις περιοχές. Έχουμε κάποια εξέλιξη, είμαστε σε αναμονή. Εμείς εκφράζουμε έτσι μια αγωνία. Μέχρι τώρα συγκρατημένοι, πιστεύουμε ότι έχουμε λίγο χρόνο ακόμη, αλλά σε λίγο δεν θα έχουμε τα χρονικά περιθώρια. Δυστυχώς, κυρία Μπεβούδα, σε ό,τι αφορά αυτό το ζήτημα, που είναι και πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αφορά χώρους ιδιαίτερης σημασίας, όπως είναι ο αρχαιολογικός χώρος της Αρχαίας Ολυμπίας και το Επικουρείο Απόλλωνα, δεν έχουμε κάποια εξέλιξη, δεν έχει μέχρι στιγμής εξασφαλιστεί η απαιτούμενη χρηματοδότηση. Το μόνο στοιχείο που έχει προκύψει αναφορικά σε σχέση με την προηγούμενη ειδική συνεδρία του οργάνου, είχαμε την έγκριση χρηματοδότησης που αφορά παρεμβάσεις στα δασαρχεία Ολυμπίας και Αμαλιάδος για παρεμβάσεις σε δασικούς δρόμους και δάση των περιοχών αυτών. Δυστυχώς, το κομμάτι που αφορά αυτά τα δύο μέρη, τους δύο αρχαιολογικούς χώρους, δεν έχουμε κάποιο νεότερο. Πιέζω και εγώ προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω, έχω την εικόνα ότι
με συγχωρείτε, είμαι βέβαιος ότι έχουν πιέσει και είμαι σε θέση να το γνωρίζω και οι δημαρχοί των περιοχών αυτών και ο κύριος Γεωργιόπουλος. Ελπίζω το επόμενο χρονικό διάστημα να ξεκαθαριστεί και να έχουμε μια θετική εξέλιξη. Αυτό το παρακολουθούμε στενά. Αν είναι τα πράγματα θετικά, βέβαια θα πούμε ότι πάμε καλά. Θα πρέπει να είμαστε εδώ να παρακολουθούμε τις εξελίξεις και εσείς μαζί μας. Να σας ευχαριστήσω. Σας ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Άσκηση ετοιμότητας με σενάριο τον απεγκλωβισμό αγρότη, ο οποίος καταπλακώθηκε από το τρακτέρ του σε ασταθές έδαφος, πραγματοποιήθηκε από την πυροσβεστική υπηρεσία Μαλιάδα στην τοπική κοινότητα Ινόη του Δήμου Ήλιδας. Η άσκηση στέφθηκε από επιτυχία, ενώ σε αυτή συμμετείχαν και τα μέλη του τοπικού παραρτήματος του Ελληνικού Ερυθρού Σταύρου. Γεωργικό μηχάνημα ανατρέπεται σε ασταθές έδαφος και εγκλωβίζει τον παραγωγό κάτω από το τρακτέρ. Άνδρες της πυροσβεστικής υπηρεσίας φτάνουν στο σημείο και κάνουν τις ενδεδειγμένες κινήσεις για τον απεγκλωβισμό του. Το σενάριο του συμβάντος ήταν ανατροπή γεωργικού ελκυστήρα μέσα σε αγρό και εγκλωβισμός του χειριστή κάτω από το όχημα. Είναι ένα συμβάν το οποίο συμβαίνει κατά κόρον σε όλες τις αγροτικές περιοχές, κυρίως σε περιοχές που έχουν τρακτέρ δενδροκομικά, τα οποία δεν έχουν καμπίνα. Σε αυτές τις περιπτώσεις συνήθως τα πιο πολλά ατυχήματα είναι θανατηφόρα, δυστυχώς. Αν και η διαδικασία που ακολούθησαν οι άνδρες πυροσβεστικής υπηρεσίας Αμαλιάδας είναι αυτές που θα ακολουθούσαν σε πραγματικές συνθήκες απεγκλωβισμού, όλα όσα διαδραματίστηκαν στο δημοτικό διαμέρισμα Ινόης στην περιοχή της Ποινίας αποτελούσαν το σενάριο άσκησης. Σε αυτή συμμετείχαν και θελοντές αμαρίτες του παραρτήματος Δήμου Ήλιδας του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Ο απεγκλωβισμός έγινε κανονικά σύμφωνα με το σενάριο, χωρίς να υπάρχει κάποιο απρόοπτο, γιατί ακόμα και στην άσκηση η σταθεροποίηση ενός γεωργικού ελκυστήρα σε έδαφος ασταθές όπως είναι ένα οργωμένο χωράφι είναι επικίνδυνη. Δυστυχώς με το γεωργικό ελκυστήρα η κάθε περίπτωση είναι τελείως διαφορετική, γιατί μπορεί να έχουμε ανατροπή μέσα σε κανάλι, μπορεί να έχουμε ανατροπή σε έδαφος, μπορεί να είναι υγρό το έδαφος, μπορεί να είναι βαλτώδες, δεν μπορείς να ξέρεις. Τα τελευταία χρόνια στην Ηλία είναι συχνά τα περιστατικά με αγρότες οι οποίοι χάνουν τον έλεγχο των τρακτέρ τους με αποτέλεσμα αυτά να ανατραπούν. Από τους πυροσβέστες, οι καταστάσεις σε ένα τέτοιο συμβάν κρίνονται ως ιδιαίτερα δύσκολες και για τον λόγο αυτό προσπαθούν να διατηρηθούν οι υπηρεσίες τους στον καλύτερο δυνατό βαθμό ετοιμότητας. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω των ασκήσεων εξομοίωσης με κανονικές συνθήκες. Προσπαθούμε να δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να σταθεροποιήσουμε το γεωργικό ελκυστήρα και στη συνέχεια να κάνουμε τον απεγκλωβισμό του ατόμου που είναι από κάτω. Η άσκηση έγινε σε συνεργασία με τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό, όπου κάναμε και χθες μία εκπαίδευση, μας εκπαιδεύσαν αυτοί στο θέμα της ακινητοποίησης του ατόμου και στον τρόπο με τον οποίο θα τον ανασύρουμε μέσα από κάτω από το όχημα. Δύο έργα που θα κάνουν τη ζωή των αγροτών και όχι μόνο πιο εύκολη πρόκειται να γίνουν στο Δήμο Ανδρεβίδας Κυλλήνης. Μάλιστα, εγκαταστάθηκε και ο εργολάβος και μέσα στις επόμενες ημέρες αναμένεται να ξεκινήσουν. Πρόκειται για έργα που θα αναβαθμίσουν την αγροτική οδοπία της περιοχής. Στην εγκατάσταση του εργολάβου για το έργο βελτίωση αγροτικής οδοπίας Μυρσίνης Ανδραβίδας προϋπολογισμού 750.000 ευρώ προχώρησε ο Δήμος Ανδραβίδας Κυλλήνης. Αφορά την αποκατάσταση της οδοπίας τόσο στην περιοχή της Ανδραβίδας 2.700 περίπου μέτρα και άλλα 2.000 μέτρα περίπου είναι στη ράχη Μυρσίνης. Το έργο αυτό θα ξεκινήσει άμεσα μέσα στο επόμενο δεκαήμερο μέχρι να ρυθμιστούν τα της εγκαταστάσεώς του. Είναι ένα έργο το οποίο αποτελούσε χρόνιο αίτημα των κατοίκων καθώς και των αγροτών της περιοχής εδώ, γιατί είναι μεγάλες αυξημένες αγροτικές εκτάσεις που καλλιεργούνται, οπότε με αυτόν τον τρόπο βελτιώνονται και οι συνθήκες προσβασιμότητας αλλά και για τις καλλιέργειες και για τα προϊόντα η διάθεση. Στηρίζουμε την αγροτική οδοπία, στηρίζουμε όλους τους δημότες γιατί πρέπει να υπάρχει μια ισόρροπη ανάπτυξη. Πρόκειται ουσιαστικά για δύο έργα που θα υλοποιηθούν στην περιοχή της Ανδραβίδας και της Μυρσίνης αντίστοιχα, ώστε να αποκατασταθεί η αγροτική οδοπία και να βελτιωθούν οι συνθήκες προσβασιμότητας των αγροτών της ευρύτερης περιοχής. Έτσι μετά από προσπάθεια και μεγάλη κλπ. Έφτασε η στιγμή να το υλοποιήσουμε.
Και πιστεύω ότι και οι κάτοικοι το θέλουν πολύ, η κοινότητα, όλος ο κόσμος, εξυπηρετεί και την ευρύτερη περιοχή αυτό το έργο, όπως και καθώς επίσης και αυτό το που βρισκόμαστε τώρα εμείς εδώ. Όλοι οι εμπλεκόμενοι βρέθηκαν στο χώρο όπου θα γίνουν οι εργασίες στην περιοχή της Ανδραβίδας, στο σημείο του δρόμου μήκους 2.700 μέτρων που προβλέπεται να βελτιωθεί. Επίσης, ακόμα μια εργολαβία μήκους 2 χιλιόμετρων περίπου πρόκειται να βελτιωθεί στη θέση ράχη της κοινότητας Μυρσίνης. Συγκεκριμένα εδώ είναι το τμήμα που αφορά την Ανδραβίδα, αφορά την βελτίωση του περιφερειακού δρόμου του αεροδρομίου μήκους 2.700 μέτρων και 2 χιλιόμετρα είναι το δεύτερο κομμάτι στην περιοχή ράχη της κοινότητας Μυρσίνης. Άλλο ένα έργο μεγάλο ξεκινάει για το Δήμο μας. Το έργο αυτό είναι ένα έργο που εξυπηρετεί πάρα πολύ την Ανδραβίδα, γιατί εξυπηρετεί πάρα πολλούς αγρότες οι οποίοι διέρχονται από εδώ. Και είναι ένα από τα μεγαλύτερα έργα που θα γίνουν αυτή τη στιγμή. Ξεκινάνε από την Ανδραβίδα. Όπως έχουμε δρομολογήσει, φυσικά είναι και η πλατεία της Ανδραβίδας. Φωτισμός σε όλη την Ανδραβίδα, στους κεντρικούς δρόμους. Η συνέχεια ενός θεσμού που έχει στόχο την προώθηση των μοναδικών σε ποιότητα αγροδιατροφικών προϊόντων της Ηλίας και την ανάδειξη της τοπικής γαστρονομίας είναι αυτή που δίνει το τριήμερο 13-14-15 Μαΐου στο κλειστό αθλητικό κέντρο της Αμαλιάδας. Το τέταρτο φεστιβάλ Κερνάμε Ελλάδα έχει στόχο να μετατρέψει την Αμαλιάδα σε γαστρονομικό σταυροδρόμι συζητήσεων, γνώσεων και προβολής ιδιαίτερων γεύσεων. Στο αθλητικό κέντρο Αμαλιάδας, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και ο Δήμος της Ήλιδας, έπειτα από 2 χρόνια πανδημικής κρίσης, φιλοδοξούν σε μια μοναδική διοργάνωση. Στο πλούσιο πρόγραμμα του Φεστιβάλ Κερνάμε Ελλάδα και στην ανάγκη μια τόσο μεγάλη διοργάνωση να γίνει θεσμός για την Αμαλιάδα και την Ηλία, εστίασαν κατά τη διάρκεια κοινή συνέντευξη τύπου που παραχώρησαν στο Δημοτικό Στάδιο της Αμαλιάδας ο Αντιπεριφερειάρχης Αγροτικής Ανάπτυξης Θοδωρής Βασιλόπουλος και ο Δήμαρχος Ήλιδας Γιάννης Λιμπέρης. Και οι δύο κάλεσαν τον κόσμο να δώσει το παρόν, απολαμβάνοντας μοναδικές γεύσεις και έχοντας την ευκαιρία να παρακολουθήσει ενημερωτικές ημερίδες που αφορούν στον πρωτογενή τομέα. Ο Δήμαρχος Ήλιδας δήλωσε ικανοποιημένος για τη μεγάλη επιστροφή μιας εκδήλωσης που επιθυμία όλων είναι να καθιερωθεί ως θεσμό στα δρόμενα του τόπου. Να θυμηθούμε το απόφθεγμα πάλι με χρόνια με καιρούς, το κερνάμε Ελλάδα στην Αμαλιάδα. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι που αυτή η εκδήλωση που φιλοδοξούσαμε πριν τόσα χρόνια πια που έχουν περάσει να καθιερωθεί σαν μια εκδήλωση θεσμός στα δρόμενα του τόπου μας και της πόλης μας. Επιστρέφει δρυμύτερη. Είμαι βέβαιος ότι θα υπάρξει πολύ μεγάλη επιτυχία. Για δύο λόγους, δεν θα πω, πολύ περισσότεροι είναι, αλλά δεν θα πω. Διότι οι άνθρωποι που οργανώνουν την εκδήλωση αυτή είναι δοκιμασμένοι στο χρόνο και επιτυχημένοι. Και δεύτερον, διότι ο υπεύθυνος αντιπεριφερειάρχης αυτή την περίοδο και αυτή τη θητεία είναι ο Μαλιαδίτης, ο Θοδωρής ο Βασιλόπουλος. Άρα λοιπόν αυτοί οι δύο λόγοι με κάνουν υπέρ αισιόδοξο ότι θα κάνουμε μια μεγάλη, επιτυχημένη εκδήλωση που θα ριζώσει πια και θα γίνει θεσμός για την πόλη. Ο Αντιπεριφερειάρχης Αγροτικής Ανάπτυξης χαρακτήρισε την εκδήλωση ως το μεγαλύτερο μεσογειακό φεστιβάλ γαστρονομίας που γίνεται στην Ελλάδα και προσκάλεσε τους πολίτες να συμμετέχουν στη μοναδική αυτή γιορτή. Στόχος είναι η ανάδειξη των τοπικών προϊόντων από περίπου 90 εκθέτες που θα έχουν την ευκαιρία να παρουσιάσουν και να συνομιλήσουν με τον κόσμο για να κάνουν πιο γνωστά τα προϊόντα τους πανελλαδικά και παγκόσμια. Κερνάμε Ελλάδα στην Αμαλιάδα. Το μεγαλύτερο φεστιβάλ γαστρονομίας που γίνεται στην Ελλάδα, μεσογειακό. Και έχουμε την ευκαιρία να το φιλοξενούμε εδώ στην Αμαλιάδα του Νομού Ηλίας, στην περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδος, στην Ολυμπιακή μας περιφέρεια. Σας προσκαλώ εδώ στο κλειστό γήπεδο της πόλης Αμαλιάδος, την Παρασκευή το απόγευμα που θα ξεκινήσουμε και μάλιστα στις 8 η ώρα θα κάνουμε και τα εγκαίνια αυτού του μεγάλου γεγονός και το Σάββατο και κατά τη διάρκεια και όλης της ημέρας και της Κυριακής. Θα έχουμε πάρα πολλές ημερίδες, πάρα πολλές εκδηλώσεις παράλληλες με κορύφωση την Παγκόσμια Μέρα της Μέλισσας που θα γίνει το Σάββατο, που θα έχουμε πάρα πολλές αναφορές όσο αφορά τη μελισσοκομεία. Επίσης, το Σάββατο το απόγευμα θα έχουμε εκδηλώσεις όπου θα μιλήσουμε για την κατάρτιση και εκπαίδευση των αγροτών που μας στηρίζει ο ΕΛΓΟ Δήμητρα, παρέα με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Και την Κυριακή θα έχουμε ακόμα μια σειρά δράσεων, όπως το πρωινό, το παιδικό πρωινό, αλλά και αρκετές ακόμα εκπλήξεις, δηλαδή με λίγα λόγια. Αρκετές ημερίδες, θα έχουμε όλες τις ημέρες μαγειρέματα, όπου
θα μαγειρεύουμε όλες τις τοπικές συνταγές, όχι μόνο εδώ της πόλης της Αμαλιάδος και ευρύτερα του Δήμου Ήλιβας, αλλά συνολικά όλες τις περιφέρειες και από την Αιτωλοκρανία και από την Αχαΐα και από την Ηλία. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τα τοπικά μας προϊόντα μαζί με τους παραγωγούς μας, περίπου 90 στο σύνολο εκφέτες, που θα έχουν την ευκαιρία να συνομιλήσουν με όλους τους καταναλωτές αλλά και όλους τους ενδιαφερόμενους, ώστε να μπορέσουν να κάνουν πιο γνωστά τα προϊόντα τους, όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο και όχι μόνο σε πανελλήνιο, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας μέχρι αυτήν την ώρα, όπως τις κατέγραψαν οι δημοσιογραφικοί κάμερες της Ολυμπιακής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης. Από όλους όσους συνεργάστηκαν για την ενημέρωσή σας, να έχετε ένα όμορφο βράδυ.